In the middle of the Mediterranean, right at the point of a never-ending collision between the tectonic plates of Africa and Europe, lies the island of Crete. From ancient times, it has been a place of extremes. This was the land of the Minotaur, the sacred monster that was half man, half bull. This rugged energy, this natural violence, has been impressed upon the island's surface and upon its people. Nowhere is this tension more apparent than in its mountain ranges. And no mountain range is rougher than the White Mountains on Crete. For thousands of years, the only people who have managed to survive up here 2,200 meters above the sea had been shepherds. But things have changed. Today, there are nearly no people here anymore. This isolated stone hut is a testament to this change. There is no one here but the sheep. Their shepherd is gone. Most mountain people have ended up in the big cities, but one man is preparing to go back. Come μαζί. Η ταυτότητα μου, Μάνια, πού είναι? Δεν ξεχνάω τίποτα. Εμάς. Μην κλαις. Την πρώτη ευκαιρία ξανάρθω πάλι, Μην κλαις. Γιατί κλαις? Δεν είπαμε να κλαις, γιατί κλαις? Γιατί? Έλα. Μέχρι να το παρουσιαστείς θα ξαναγυρίσει πάλι. Πού πρέπει να πάω να πάω να φτιάξω τα πρόβατα, πάω στη μαντάρα να δω τι κάνουνε, έχεις αγόρι μου? Καλό ταξίδι. Πρόσεχε, ακούς τη μαμά γιατί διαβάζεις, εντάξει? This is Yanis. He worked as a bartender on a cruise ship until his life took a dramatic turn. Και μια πρωινή κατά τις 12 η ώρα με παίρνει ο αδερφός μου παπάς τηλέφωνο. Και μου λέει, Γιάννη, πού είσαι και όλα αυτά. Είδα το τηλέφωνο, δεν μ' άρεσε το τηλέφωνο, δεν ξέρω τι. Ένα αίσθηκτο είχα, δεν ξέρω τι είχα. Και μου λέει, κατέβα κάτω. Τότε στα παρέτησα όλα και φύγε. After 17 years away, Yanis is returning to the White Mountains. But his coming is not a happy occasion. A tragic event is bringing him back to these desolate mountains. But what makes a man leave his modern life in Athens, his job and his family, to come to this wilderness? Με το γεγονός ότι είχαν σκοτώσει τον ξάδερφό μας στον Ηλία, τον είχαν δολοφονήσει για κτηματικές διαφορές, αναγκάστηκε να κατέβει στη Μαδάρα. Τον Ηλία τον αγαπούσε πάρα πολύ, τον θεωρούσε σαν πατέρα του και γι' αυτό το λόγο τα παρέτησε όλα και είπε ότι θα εξακολουθήσει στον δρόμο που είχε ο Ηλίας. Vendetta has plagued Crete from ancient times, but the White Mountains are the only place on the island where it still survives.
Many shepherds have killed or have been killed here over a few meters of land or lost sheep. Entire families have been wiped out for the sake of pride. Vendetta defies logic. It is the Minotaur's revenge. Most people have left this hard and vengeful place. Entire villages have been abandoned, but not forgotten. Παρόλο που φύγαμε από εδώ πέρα, και κατά ψώματα εδώ πέρα είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Μεγαλώσαμε, γεννηθήκαμε. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε τις πλάτες μας και να φύγουμε. Αν δεν υπάρχει οικογένεια, δεν υπάρχει τίποτα. Και δεν θα είχα ποτέ τη συνείδησή μου καθαρή αν γυρνούσα σε αυτή τη φάση, την πλάτη μου και έκανα τον αδιάφορα και δεν ερχόμουν εδώ πέρα αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίσω την πραγματική αλήθεια, γιατί η αλήθεια αυτή είναι. Όλη την περιουσία μας την είχε ο Ηλίας. Ο Ηλίας εχάθηκε. For Yanis, this mountain and the family sheep hut are his entire childhood. Την πρώτη φορά που ανέβηκα στο βουνό ήταν το 84. Με πήρε μια φορά ο πατέρας μου. Κάτσαμε εδώ από την Ανωπολη στο μουλάρι, με έκατσε. Να σου περιγράψω τη χαρά μου δεν μπορεί να φανταστείς. Η ζωή μας ήταν εδώ πέρα, όλη μας η οικογένεια από εδώ πέρα ξεκίνησε. 6 μήνες το χρόνο εδώ πάνω ήταν. Γιατί ανέβηκα εγώ, για πολλούς λόγους, αλλά και ένας λόγος παραπάνω δεν ήθελα να κλείσει το μητάτο της μαδάρας, το δικό μας δηλαδή. Κάποια άτομα το στηρίξαν εδώ πάνω, το ανοίξανε, λειτουργήσε τόσα χρόνια. Μια που μπορώ ακόμα και βαστούν τα πόδια μου και βαστούν τα χέρια μου, να έρθω εγώ να το λουκετώσω, να το αφήσω να πέσει και να με αιτιώσω εγώ. Άσε να το χαλάσουν άλλοι, μετά από μένα. Mountain people are proud, fiercely proud. Their lives follow a strict moral code. In matters of honor and duty, they do what they must and then live with the consequences. Yanis has a difficult task ahead of him. The life of a white mountain shepherd is a hard one, especially if you're all alone. A shepherd's work starts very early, and Yanis has a lot to do. His job up here is to take care of the animals, which have been left unattended since his cousin's death. But he also has to milk them every day in order to make cheese. The cheese will be used to pay the rent for the mountain pasture. Yanis must get used to this demanding routine if he wants to preserve his cousin's legacy. His family has kept the lease on this land for generations. In order to make enough cheese for the rent, Yanis must stay here for the next 5 months. That's not going to be easy for someone who has lived in the city for the last 17 years. Life up here has no luxuries. The hut is only equipped with the bare essentials and whatever Yanis was able to carry on his way up.
For months, his food will be the cheese he makes, and the occasional rabbit if he's lucky, which is why the gun must always be close at hand. Under such hard conditions, technology offers some comfort. A little light at night, a song on the radio, or people talking on TV might be a great help during the lonely nights ahead. Θα μπορούσα κάλλιστα βέβαια να έρθω μια μέρα από την Αθήνα, να πάρω τον αρεβό, να κάτσω 10 μέρες στην Ανωπολη, να τα πουλήσω όλα για να σηκωθώ να φύγω. Και κανένας άλλος δεν ερχόταν φερειπίν να συνεχίσει να πάει στο βουνό, να ανοίξει το μητάτο, τα πρόβατα να μην πουληθούν. Και πήρα αυτή την απόφαση να κάτσω εδώ πέρα. Και καθόμαστε σχεδόν γερόντι, δηλαδή καθόσαν σχεδόν όλη μέρα. Ήταν από το πρωί ως το βράδυ εδώ στα πρόβατά του. Τα ξέρανε απ' έξω και ανακατοτά. Μόνο με το τρίχωμα ξέρανε ποιο πρόβατο ήταν. Ο παλιός βοσκός, δηλαδή οι γερόντοι, ήταν πολύ πιο δεμένοι με αυτό που κάνανε. Εγώ τώρα περισσότερες φορές θα τα μετρήσω. Και αν μου λείπει κανένα δεν ξέρω και ποιο είναι. Αν δεν κάτσεις με τα πρόβατα όλη μέρα σχεδόν να είσαι από πίσω να δεις, να τα παρακολουθήσεις σωστά, δεν τα μαθαίνεις. Many races have passed through Crete, many different cultures. Roman, Hebrew, Arabic, Spanish, Turkish, Venetian, French, German. But the way of life up here hasn't changed for thousands of years. Just like the shepherds of the past, Yanis is here for one reason. The White Mountains offer plenty of food for the sheep. The slopes are covered with all kinds of rare mountain herbs, used for centuries both by people and animals as food and medicine. Και το γάλα από εδώ και πέρα είναι ακόμα πιο καλό. Γλυκή είναι, γιατί θα αρχίσουν να τρώνε μαλωτήρα και στο τυρί παίρνει μια άλλη γεύση. This is a herb which the Venetian conquerors named malotira. It means the herb that takes the evil away. Full of rare vitamins and essential oils, this herb also gives the milk the spicy taste that has made it so unique and popular. Feeding the animals with what the mountain offers him freely is the only way that Yanis can make it through the year. He needs to store as much as possible for the rainy and snowy seasons. But this means he has to remain up here for as long as the herbs are fresh and the weather is good. Για να ανοίξει ένα μητάτο θέλει 4-5 άτομα, το λιγότερο. Και τώρα φαντάσου ένα άτομο να ανοίξει ένα μητάτο, τα ανοίγει. Γιατί κάνεις όλες τις δουλειές μόνος σου. Και να σηκωθείς το πρωί, να φύγεις να πας να δεις τα πρόβατά σου που είναι, να ποτίσεις τα αρνιά, να τα κατεβάσεις για νερό. Να έρθεις να πλύνεις τα καζάνια σου, τα λαβέτζια σου, τα σκεύη σου, να μαγειρέψεις τι θα φας για να σε κρατήσει όλη μέρα που θα τρέχεις όλη μέρα. Και μετά πρέπει να φέρεις τα πρόβατα, να αρμέξεις 200 πρόβατα και έλα μετά φτιάξε τυρί. Είναι δύσκολο, ένα άτομο. Να φτιάξεις τυρί, να το βάλεις στην τρύπα, να τελειώσεις 12-1 η ώρα το βράδυ και 5:30 ώρα το πρωί πάλι στο πόδι. The days are full of hard work, but the nights up here can be a lot harder. In the still darkness of the White Mountains, silent for weeks, even months, Yanis will be alone with his worries, his memories, his dreams. But he's not entirely alone. Fortunately, there is someone up here to help him, someone who knows the mountain well, his uncle. Έλα κάτσο, μέλα. Είδα είναι. Καρά, έλα. Καλώς όρισες. Γεια χαρά. Δεν γίνεται. Δεν είδαμε εσένα από το πέρυσι. Ναι. Καρά, εσύ πώς πάει. Καρά, έλα. Μόνο έπαιρνε με τάπια στα δάκια. Ναι, πειράζει. Τι, μα δεν θα κάνει, έλα. Κάτσε. Σώπα. Να βάλω μια αρακή.
Καφέ, πράγμα δεν έχω. Πράγμα έτσι θα σας γειτονέψω λίγο. Ρακί λίγη. Δεν βάλει μια στιγμή. Να πιω την τζικουδιά μου και να δεν με ζαλίσει. Πολύ μου είναι. Δεν είναι. Καλή η ρακί. Δεν κάνει κρύο όμως, ούτε το βράδυ δεν έκανε. Όχι, ο καιρός καγίνει καρός, ζέστανε. Όπως εγώ ήρθα στις 20 του Μάη, ήρθα, ήταν η μαγάρα χλωρί, ιερόχλωρη ήταν, σαν τη χολή. Εδώ για 10 μέρες εξεράστηκε. Νοτιές και έμεινε εδώ. Όντως έπρεπε να πατάσεις τα οδόβα, βγαλμένα κάκο. Έπρεπε από μέρες. Οι μαγάρες είναι εξαιρέσεις εδώ. Ναι, δεν κάνουμε πράγμα. Την πρώτη μέρα πήρθε ήταν χλωρίες, εδώ εξεραθήκανε. Να σου πω, δεν είναι χλωρή η μαδάρα, βγάλει το ζουγάρο. Άμα ξεραθεί, δεν βγάλει πράγμα. Εγώ λέω εντάξει, ευχαριστημένος να βγάλω μόνο το όνομα της μαδάρας, το νίκη δηλαδή, να κάνω μια 50 κεφάλια τυρί. Τσαλά, φέτος μοναχός μου πέρα, θα περάσουν... Είπα θα είμαστε οι δυο μας. Οι δυο μας θα είμαστε παλιά, σου βοηθώ να αρμέσω στον καιρό. Πριν θα κάσω, μετά να βοηθάς εσύ. Ναι, άλλη μου, ό,τι θέλεις. Ναι. Θα πάω εγώ να τα φωτώ και ό,τι μπορέσει έλεγα. Εντάξει, Μπαρμπά, να σε καλά. Άντε, τα λέμε. Θα τα πούμε ύστερα εκεί κάτω. Ξανά εμείς τσινί στο μουράρι. This strange-looking stone hut, called mitato, can be found in all forms and sizes throughout the mountains of Crete. Its origins have been lost in time. Built by the shepherds' ancestors decades or even centuries ago, each hut is a monument to each family's history. On its rough grey stones, you can still read the names of all those who have passed through here. The hut is a reminder of where each man comes from, where he belongs. Yanis will be lucky if he makes it this year. He needs 300 kilos of cheese just to pay the rent on the pasture. Everything is against him. He has started late and he's still inexperienced. But he has to give it a try. He owes it to those whose names are on the stones. Εντάξει, έχεις περάσει καλές στιγμές από πάνω, έχεις περάσει κακές. Άμα παρατηρήσεις πέτρες, γράφει εδώ πάνω κάποιες στιγμές, κάποιες χρονολογίες, το 85-84, που είχαν γεμάτο ζωή σε όλα τα μητάτα εδώ πάνω στα Λευκά Όρη. Κάποιες στιγμές που ήσουν με την οικογένειά σου σιγά σιγά και χάνονται. Περισσότερα ονόματα έχουν σβηστεί, δεν ήθελα κι εγώ να φαίνονται. Τα άσπρισα εκεί πέρα να μην φαίνονται. Πέρασαν οι πατεράδες μας, θείες μας, τα αδέρφια μας. Crete is the combination of two elements, the mountains and the sea. Accordingly, there are two types of lifestyles, two types of people. The highlanders of the mountains have always considered themselves completely different from the lowlanders of the coastal cities. In fact, they've quite literally always felt superior to them. That's why they call them dusty, because they live so close to the ground like lizards. Yanis was born a Highlander, but fate changed that. Το πατέρα μου τον είχα χάσει πολύ μικρός. 17 χρονών που ήμουνα, σηκώθηκα και έβγα και πήγα στα πλοία. Είχα ένα πόστο σαν μπάρμαν στο πλοίο. Μέρα παραμέρα πήγαινα στο σπίτι μου. Αν δεν ήμουν πολύ κουρασμένος θα τους έπαιρνα και να μην κάποια βόλτα ή θα πήγαινε το μικρό στα μαθήματά του ή οτιδήποτε. Και το απόγευμα κατά τις 7-8 η ώρα έπρεπε να ήμουν πάλι στο πλοίο. Έλα Νικολάκη. Τι κάνεις? Καλά είσαι? Τι είσαι, ξύπνησα? Πήρες βαθμό στο σχολείο? Ήσουν καλός? Μπράβο ρε Νικό. Τι έχεις και είσαι στενοχωρεμένος?
Α, γι' αυτό. Θα κατέβεις το καλοκαίρι, θα έρθεις κάτω Σφακιά. Θα έρθεις Σφακιά, θα έρθεις φέτος. Όχι. Δεν θέλεις. Δεν θέλεις να έρθεις στο βουνό πάνω, να μου βοηθήσεις. Ξέρεις τώρα που είμαι. Βγήκα πάνω, σε μια κορφή βγήκα. Για να σε πάρω τηλέφωνο. Μ' αγαπάς? Α, κι εγώ. Σε σκέφτομαι όλο, εντάξει. Άντε μωρό μου, άντε. Yanis is caught between two separate worlds, that of his family in Athens and of his family on Crete, his present and his past. Είμαι σε ένα βουνό και λέω πού πάω τώρα αυτή τη στιγμή, πού πάω. Εκεί πέρα προβληματίζομαι πάρα πολύ που λέω εντάξει ο γιος μου κάποια στιγμή θα πάρει το δικό του δρόμο και όλα θα τον χάσω. Είμαι κοντά του, δεν τον επαρέτησα, αλλά το παιδάκι όμως πώς νιώθει. The days pass. This morning, Yanis is going to his uncle's hut, a couple of kilometers away. Από όσο βγαίνω στη Μαδάρα, ο πιο γερός είμαι εγώ. Και βγήκα και φέτος, θα βγω και του χρόνου, ποιος ξέρει. Γεια σου Μπαρμπά. Καλώς το Γιάννη, τι γίνεται. Έφερες τα οζά, παπέρα είναι. Εδώ είναι, εδώ, για τα πάντα φέρω να τα αρπέξουμε. Σιγά, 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 δεν πρέπει. Σε καταλύσω. Να. Yanis has a lot to learn from this man. There is a reason for every little movement he makes. Όλοι με κοροϊδεύουν και μου λένε τι δεν κάθεσαι λέει στο σπίτι σου και ξέρω εγώ μόνο γυρνάς στα βουνά και πέρα πόδι. Αλλά εμένα μου αρέσουν τα πρόβατα. Εμένα τα πρόβατα τα αγαπώ, πώς έχω και τα κοπέλια μου έχω και τα πρόβατα μου. Και τα θέλω να είναι καλοθρεμμένα και να είναι όμορφα και ωραία. Πέρυσι θέλω να τον υπάρξουν σκολαρίκια, κάτι άνθρωποι της γεωργικής υπηρεσίας και έκανα φασαρία για να μην πέρασουν τα σκολαρίκια. Τα λυπούμουν τα πρόβατα να τον υπάρξουν σκολαρίκια. Άρα με τα πολλά ύστερα μου λέει ο γιος ότι να του κόψουν την επιδότηση και ξέρω εγώ και δέχτηκα και τα πέρασαν. Να σε αρμέξω κι εγώ μερικά, Φέρε. The ways of the white mountain shepherd have been passed on between generations for centuries, like this simple 1,000-year-old trick for milking with ease. Here, να. Although the natural landscape has changed very little in this time, the social and economic landscape has changed dramatically, rendering this kind of traditional low-intensity production irrelevant and unsustainable. Today, this tradition is dying out. Yanis is the only young shepherd left. Εγώ ευχαριστήθηκα πείτε το παιδί, ότι είναι και συγγενής μου. Στη Μαδάρα μόνο με αυτό σμίγω για πέρα, δεν έχω κανένα άλλο να σμίξω. Ο Γιάννης κάθεται για τυροκομά και μόνο το Γιάννη βλέπω στη Μαδάρα. Εντάξει, δόξα σοι ο Θεός. Το βγάλαμε και σήμερα το Μεροκάματο. Άντε, γεια. Γεια μου στο καλό Γιάννη, σε ευχαριστώ. Πράγμα. Time takes on a different form up here. It is not just the absence of people or clocks, it is the mountain itself. Mountains are waves. Land moves just like the sea. But it moves with a rhythm that's beyond the human scale, that can't be measured.
one that is invisible to us because of its immensity. But as hard and static as they may seem, mountains are ripples. They are folds in the Earth's dress, born out of the constant turmoil that hides under its surface. Up here, human time is almost imperceptible. Entire generations of men appear and disappear in what for a mountain is a moment. All that's left are heaps of stone on the ground and the stories in people's minds. Αυτό το μετά το είχε η οικογένεια Ζαχαριά. Πέρα από του Ζαχαριά δεν στηροκομούσαν και άλλα ονόματα. Παύλος Ιωάννου Ορφανδάκη, το 1970. Πολύ πιο δύσκολες οι συνθήκες τότε από τις σημερινές. Γιατί τότε, σαν φανταστείτε, ούτε νερό δεν είχαν εδώ πέρα. Είχα ακούσει ότι πηγαίνανε εκεί παρακάτω ένα στάφκος, μια μεγάλη τρύπα και κατεβαίνανε και κόβανε ένα ραγό χιόνι, το φέρανε εδώ πέρα. Και παραπίσω πάλι ήταν μια χιονίστρα και κρατούσε μέχρι τον Ιούνι. Αυτό ήταν το νερό τότε. Παλιότερα εδώ πέρα έβλεπες στα μητάτα και ήταν και 100 άτομα έβλεπες εδώ πάνω. It might be difficult to imagine today how, just a few decades ago, this desert supported hundreds of people. Just as the plants, the birds, and the animals, people always found ways to survive in this inhospitable landscape. Time is passing, and Yanis has to make enough cheese for the rent. This not only involves milking his 200 animals twice a day, cheese making itself is a complex art. Οι δουλειές στο μητάτο μοιράζονται. Άλλος είναι αυτός που φτιάζει το τυρί, άλλος παίρνει το ρόλο με τα στήρα, με τα πρόβατα, άλλος είναι που φτιάζει μόνο τις φωτιές. Every night after milking, he has to process the milk and turn it into cheese. Μετά πέρασαν τα χρόνια, 17 χρόνια μετά πάλι που ξαναπέστρεψα πίσω, έπρεπε αυτά τα πράγματα να τα ξαναθυμηθώ. Yanis hasn't done this since he was a boy, but he was an eager student and had a great teacher. Ο ξέρφος μου Ηλίας μου μάθε ένα τυροκόμο. Κλείναν τα σχολεία τον Ιούνι, ανέβαινα πάνω, μ' άρεσε εμένα. Ήμουν πάντα στο καζάνι και πάντα ρωτούσα τον ξάδερφό μου γιατί το κάναμε αυτό και γιατί κάναμε το άλλο. Σιγά με τα χρόνια με έμαθε. Και μια μέρα ήμουν 13 χρονών, 12 χρονών, δεν ξέρω. Υπήρχε ανάγκη να φύγει να πάει στο χωριό και μου λέει Γιάννη κάτσε εδώ και παρέλαβε το, σου έχω μάθει πώς θα το φτιάζεις και έφυγε. Έκανα κάποιες μέρες εδώ πέρα, μια εβδομάδα, έφτιαζα εγώ το τυρί, το μάρκερνα με ένα μαρκαδόρο, το σημείωνα ποιο είχα φτιάξει εγώ. Μετά από 3 μήνες που είχε οριμάσει και είχαν το φαλιάραμι για το πουλήσουμε και όλα αυτά, βγήκε τέλειο. Από τη μου είπε, μου λέει, ήταν εξαιρετικό. Clouds come and go over the white mountain tops as days turn into weeks, then into months. And although time seems to have affected the mountains very little, it hasn't been so kind to Yanis. He has changed a lot. Η οικογένεια μου μπορεί να μην καταλαβαίνει, σου λέει αυτός ανεβαίνει στα βουνά, περνά ωραία, είναι στα πρόβατά του, το αγαπά, κάνει, δείχνει και όλα αυτά.
Κανένας όμως δεν ξέρει το εσωτερικό μου, τι νιώθω εγώ μέσα, για το γιο μου, για την οικογένειά μου και γενικά για όλους. Και ακόμη και για τον εαυτό μου τον ίδιο. Εντάξει. Δεν είχα σκεφτεί ότι θα πρέπει να κάτσω στα βουνά 5 μήνες μοναξιά να ταξιστερήσει πολλά πράγματα. Ο άλλος δεν καταλαβαίνει, αφού είναι η δικιά μου επιλογή, σου λέει τα αρέσει και πήγε. Εντάξει, είναι μερικά πράγματα που μπορεί να μας αρέσουν, αλλά τα κάνουμε, πρέπει να τα κάνουμε. Κάποιος πρέπει να τα κάνουμε. Από 8 χρονών ανέβαινε μέχρι πέρυσι που η μισή του ζωή ήταν εδώ πάνω. 6 μήνες στο χωριό, 6 μήνες στο Πύρου. Πάντα μου λέγε πότε θα έρθεις, πότε θα έρθεις. Ήρθα. The summer has ended. After 5 months on the mountain, Yannis will soon have to take the animals back to the village, 1,200 meters lower. There, they will spend the winter in safety. He never knows if he will have to leave the next day. Είναι τέλη του Οκτώβρη τώρα. Σιγά σιγά μαζεύω τώρα το μητάτο, το χαλάω. Μαζεύω τα πράγματα, τα αποθηκεύω. Που αν χαλάσει ο καιρός να μαζέψω τα πρόβατα και να σηκωθώ να φύγω. Και θα είμαι σε ετοιμότητα τώρα κάθε μέρα, ακούω τον καιρό. Μην με πιάσει από πάνω χιόνια. Θα σας σκοτώσει εδώ πέρα το χιόνι. Apart from everything else, Yannis has to pack the cheese he made and bring it safely down to the village. Working non-stop day and night, he managed to produce the 50 heads necessary for the rent, just in time. With each head worth around 80 euros, he has to give most of them away. But at least he did it. The mountain pasture will be his for another year. The road to the lowlands is long and hard. The journey takes 10 hours, if you know the way. The sheep already know the way back. Over the centuries, it is they that have shaped these almost invisible paths and tracks, known to hardly anyone. But even they can get lost in the labyrinthine passages of the White Mountains. This area, known as the High Desert, with 50 peaks above 2,000 meters, has hundreds of dangerous cliffs lined by razor-sharp rocks. Yannis has to be on the lookout for his animals and check them all the time. Yannis arrives safely at the shelter after a long day of walking. Now, the sheep will be safe for the winter. But he will have to face even more complicated challenges in the near future. Now, he has hundreds of mouths to feed.
and this is just the beginning. Κάνω πολλά λάθη. Να δω, να βελτιώσω όσο μπορώ εργασία μου, να σκεφτώ, να δω τι θα κάνω και αύριο. Να παραμείνεις ή να φύγεις. Αρκεί εσύ τι θέλεις. Και μετά αποφασίζεις εσύ. Αν δεν προσπαθείς, αν δεν τολμήσεις, δεν το βλέπεις ποτέ σου αυτό που ονειρεύεσαι. Καμιά φορά το πετυχαίνεις, καμιά φορά δεν το πετυχαίνεις. Αυτό είναι άλλο θέμα. Ο τολμό νικά. It's autumn in the village of Anopolys, the isolated village high above the Libyan Sea where Yanis grew up. Once a vibrant community, now Anopolys is almost empty of young people. Here Yanis will stay with his brother for the winter. He may have secured the pasture, but the herbs he collected will not last long. Soon he will need money to buy more food. In the village, Yanis is faced with another harsh reality of shepherd life. His sheep are producing very little milk, and its price has remained low, while everything else is becoming more and more expensive. This means that his sheep will not even make enough milk to pay for their own food. Yanis's financial survival might be the hardest task ahead. He has to find a way out of this vicious economic cycle. Γραβιέρα 12 μήνη ορίμανση 18 και 40. Το νερό μισό λίτρου 0,54 cents. Και το 1 κιλό γάλα 0,85. Δηλαδή είναι πιο ακριβό το νερό από το γάλα. Για να μπορείς να επιβιώσεις και να είσαι στο χωριό και να εξακολουθήσεις αυτό το επάγγελμα, δηλαδή τώρα τι επάγγελμα, εν πάση περιπτώσει, να εξακολουθήσεις για να κρατήσεις το κοπάδι με τα πρόβατα, πρέπει να εκμεταλλευτώ το κρέας μόνος μου, πρέπει να εκμεταλλευτώ το γάλατονε, να μπορώ να πάω κι εγώ την πόλητά μου, το ταξίδι μου, διακοπές μου, και να είμαι και με την οικογένειά μου πιο συχνά όσο μπορώ. Πιο κοντά τους. Και ένα στοίχημα με τον εαυτό μου. Ούτε θέλω να αποδείξω στο χωριανό μου, ούτε στο φίλο μου, ούτε κανένας. Βέβαια, δεν έχεις πιστέψει στον εαυτό σου, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Σκέφτηκα να φτιάξω ένα τυροκομείο, να το εκμεταλλεύομαι το δικό μου γάλα, εγώ. Η σκέψη που έκαμε εμένα με ενθουσιάζει, γιατί είναι κάτι που το ήθελα να το έχω κάνει εγώ για τον εαυτό μου. Γι' αυτό μ' αρέσει πολύ η ιδέα σου. Έχει μέλλον. Πρέπει να πιστέψεις τον εαυτό σου, γιατί το να κάνεις μια προσπάθεια και να γυρίσεις μετά από τόσα χρόνια στο χωριό δείχνεις ότι έχεις δύναμη μέσα σου. Και κοίταξε να την αξιοποιήσεις, μη σε φοβείς τίποτα. Δεν ήρθες για να φύγεις. Ήρθες για να κάτσεις. And he did. It's Christmas already, and Yanis hasn't been able to leave the animals and go back to his family in Athens. It seems as if being alone is a curse that constantly haunts shepherds' lives. But time keeps passing.
bringing spring closer and closer. The snow on the white mountain tops is starting to melt. The water trickles down into their porous limestone surface through underground aqueducts and out from the springs that lace the mountain. Down in the village, Yannis has been working non-stop to build the new workshop, but there's still a lot to be done. And summer is only a few weeks away. His cousin comes back for an inspection. Όσο προχωράς, Γιάννη, εδώ, στρώνεις το πάτωμα. Ναι, σιγά σιγά μπήκανε οι αποχετεύσεις. Ναι, μπράβο. Εδώ κάνουμε το νηκτηράκι, ωραία. Είναι ένα νηκτηράκι εδώ πέρα με ένα ντουλάπι. Με ένα ντουλαπάκι να βάλεις τα εργαλεία σου. Ωραία. Γιατί τώρα πέρασε το καιρός κιόλας. Σε ένα μήνα περίπου πρέπει να είναι έτοιμοι, θα σακάσουν. Μπράβο, ναι. Μπράβο, Γιάννη, ωραία. Πολύ ωραία. Εγώ εδώ πήγα στην Αθηνική και κατέβαινω Χανιά να πάω να αγοράσω κάποια μικροπράγματα χρειάζομαι του υδραυλικού να πάρω. Εντάξει, καλά είναι, αγώνας, πολύ τρέξιμο πάρα πολύ είναι. Setting up a cheese-making facility is not simple. Hygiene restrictions imposed by current EU regulations force him to process the milk with modern equipment in a sanitized environment. This is going to be a big change from making cheese in the hut, and it will cost Yannis a lot of money. Ironically, he can't hope to fetch a good price for the cheese when he makes it in the traditional manner up in the hut, which is what makes it so unique and popular. Yannis has to modernize in order to make it. The cheese workshop is almost ready, but there's one thing still weighing heavily on Yannis's mind. Το ότι κατάφεραν τα πρόβατα να τα έχω και να τα διπλασιάσω και το τυρί μου να φτιάξω, εντάξει, αυτό το κατάφερα. Άλλα πράγματα όμως δεν καταφέρνεις. Έχω μεγαλύτερο άγχος βλέποντας το γιο μου. Μικρότερος έλεγα εντάξει, ταξιδεύω. Εγώ ξέρω για ποιο λόγο πήγα εκεί πέρα. Ο Νίκος όμως σου λέει γιατί πήγες. Εδώ που ήμουν μικρός, ερχόμουν συνήθως σε αυτό το σημείο και καθόμουν και βλέπα τα καράβια. Εδώ είναι το λιβικό πέλαγος και περνάνε διάφορα πλοία. Σαν πιτσιρικάς έλεγα να ταξιδέψω κι εγώ, να γνωρίσω κάτι διαφορετικό από εδώ πέρα από την Ανωπολη, να ξεφύγω λιγάκι. As summer is drawing closer, Yannis has a visitor from Athens. It's his son, Nikos. Εντάξει, με γράφεις, He has grown a lot since his father last saw him. Σου πάει ρε Νικό. Μ' ακούς τώρα Νικό? Ναι. Έλα εδώ να σου πω. Για πες μου, πώς φαίνεται το καινούριο επάγγελμα? Ωραία. Ενδιαφέρον? Θα ρμέξουμε να πάμε στα νούμερα, θα θίξουμε τα άλλα το ρυφάκι. Θέλεις? Να σου δείξω χθες που γέννησε ένα καινούριο. Φώναξε το. Πάμε. Έλα. Πάω πιάσω το βυζιά. Τραβάω. Με τραβάω το βυζιά. Θέλω να αρμέξω, μπορώ. Πιο πολύ σε θέλω για παρέα, δεν σε θέλω να τέτοιο, να κουραστείς. Δεν κουράζομαι, τι θα μου δώσει να αρμέξω. Τώρα, αυτό εδώ με τα κέρατα. Τι είναι πιο όμορφο, Έλα. Α, με το ένα χέρι, να μάθουμε με το ένα πρώτα. Ναι. Να, δώσε μου το χέρι. Είναι αυτό γιατί πρέπει. Έλα, δώσε μου, έτσι. Και σβήλω αυτά τα κρυά να δω. Έλα, δώσε του.
Είδες, ωραία, Εγώ σου λέω πως έμαθες, Νικό. Εντάξει, ας τα κάνω. Γίνει και στερείο, όπα, από εδώ. Στερείο γίνει και ρε. Θα λεωρθείς, δεν πειράζει. Αλλάξουμε όλα τα ρούχα μετά, θα πετάξουμε. Δεν είπαμε πως θα βγει σήμερα Αθήνα. Τελικά θα το αναβάλαμε για πάμε αύριο. Είδες. Περίμενε, κατέβασε το πέρασμα σου. Είναι πολύ σηκωμένο. Κοιμηθούμε και σήμερα. Ναι, μαζί. Σίγουρα. Άμα, γιατί όχι. Σίγουρα. Τι, μόνος θες να κοιμηθείς? Όχι, σίγουρα. Σίγουρα, έλα. Θα πει η μάμα σου. Όχι, μάμη σύμφωνη, έλα. Μην γίνει τίποτα. Τίποτα, όχι, στραβή. Μη σπάσεις εσύ τη συμφωνία. Κολαβέτε. Θα πάρω το... Ποιο? Το ραβό να σε κυνηγάω. Εντάξει, άντε, σύμφωνοι. Εντάξει, κολαβέτε. Summer is finally here. Yanis must take the animals up the mountain once again to save on sheep fodder. During the next few months, he will go through the same routine of feeding them herbs, milking them, and making cheese for the rent. But first he has to cut the sheep's wool. The heat from the early summer sun can kill them. But this is not a job for one man. Friends and relatives come from the village to help him. Ήρθες τελικά, Όχι, δεν ήρθε. Τίποτε ήρθε. Τι είναι? Φήμες είναι. Να σε καλά. Ωραίος. Άρα τα κοπέλια! Τώρα περνά, δεν σηκώνει κάτι σου. Γυρνά. Κανείς άλλος θα κουρεύει? 15 άτομα δεν έρθουν, δεν ήταν το να κάνω. Τους παρακαλώ να έρθουν. Όχι, με το ζώρο δεν είναι πάει, να έρθουμε μοναχύτεροι. Απλώς να μου πούνε να μην έρθουν, γιατί εμείς δεν μιλούνται με τους άλλους. Έχετε φορά σε Παναγιώτη, έχετε πολλά. Καμιά 40 με τις έχεις κοιτάωσα. Αλλά φέτος θα τα ξεκάνουμε γιατί ο Λάλης μου δεν μπορεί. Κάνε ο παππούς του ήταν πει. Ναι. Όποιος το απόγευμα πήγαμε με εγώ και ο αδερφός μου και ήρθε και ο Λάλης μου. Και δεν πρόλαβε να αρμέξει μια έγχα και είχαμε τελειώσει τις υπόλοιπες 7 έγχες εγώ και ο αδερφός μου. Αρμέγεις δηλαδή, Ναι. Και μου κάνει ο παππούς μου να έχω τέτοιο, μου λέει, πώς το λένε, αρμεκτάδες να έχω 200 έχνη. Δεν πρόλαβε. Άλλη μέρα, εδώ δουλεύω και απέρασε μια ταβέρνα. Να. Στο πάρτι. Όχι. The wool cutting is done and the sheep are rid of their heavy fleece. Their wool used to be sold by the shepherds, but now they have to throw it away. Its price is too low. Yanis has cooked a nice meal to thank the men for their work. This kind of banquet is a rare pleasure up here, marking a special occasion. Άντε, στο γάμο σου, Πρέπει. Πρέπει. His own cheese, left to mature inside the cave throughout the winter, is the best way to say thank you. Περνάω, θα ερχόμουν, πάει πέρα μόνο. Αυτό να το κάτσει. Όχι, έλα να σου πω, μετά το φρούτο πάει να... Ότι είναι πατέρας, Παναγιώτης. Όχι, μην κόψεις, Όχι. Και άκουσες τα πει ο Μπάρμπας, τις πρώτες μέρες λέει δεν γίνεται καρό. Καρό, εντάξει, μπορεί να τρώγεται. Δεν λέει βρε, τούτο είναι το τυρί μας, έρα. Εσύ νεολαία να ξεκολουθείς το επάγγελμά μας. Λιώνει στο στόμα σου. Λιώνει στο στόμα σου. Ούρο, Οι υπόλοιποι θα μια έκπληξη στο χωριό. Δυο τράους σου φέρω, κάνει ίσια. Μόνο. 5 και 8. Εντάξει. Ώρα καλή. Γεια. Ευχαριστώ, Καλό δρόμο, γεια.
Καλό δρόμο. Ναι, ναι. Και του χρόνου να έχουμε το διάβολο να ξαναδείξουμε. Αμήν. Σας ευχαριστούμε. Ώρα καλή. Γεια σου, Μπαρμπά. Θα φτιάξω ένα καπουτσίνο. Φτιάξε Ένα φρέντο. Έλατε παιδιά μέσα. A wise man once wrote, "He who climbs upon the highest mountains laughs at all tragedies." The year started badly for Yanis, but turned out well. Δεν αναπληρώνεται ούτε η μοναξιά, ούτε η κούραση, ούτε ταλαιπωρίας που τρώμε. Αν το κάνεις από αγκαρία, το κλείνεις την άλλη μέρα και φεύγεις. Κάτι είναι που σε τραβά. Και αυτό το ξέρω μόνο εγώ. Με δένει, το μητάτο με δένει. Όλα αυτά δένονται. Και αυτό δένει όλο το μητάτο και το μητάτο αυτό. Είναι το σπίτι μου. Τα παραιτήσω είναι δύσκολο. Να τα παρετάς είναι μια ήττα και δεν έχω μάθει να χάνω. So for now, we can hope that the last shepherds of the White Mountains will continue to pit themselves against time and the natural elements for a life above the clouds.